Αγαπητοί Χριστό αδελφοί, μας είπε ο Ιεροψάλτης ότι υπάρχει κάτι στη ζωή μας που αν δεν το προσέξουμε θα κινδυνεύσουμε αφάνταστα. Πρέπει δηλαδή να βάζουμε προτεραιότητες στη ζωή μας. Και βέβαια αυτό το οποίο είναι προτεραιότητα είναι να ξέρουμε την αλήθεια και αλήθεια είναι μόνον ο Θεός. Ήρθε λοιπόν ο Απόστολος να μας πει ότι κοιτάξτε να δείτε όπως και ο Κύριός μας, εγώ δεν ήρθα εδώ για να βαπτίζω. Αυτό είναι μια απλή τελετή η οποία τελείται όχι στο όνομα του Κυφά ή του Απολό, με βάφτισε ο τάδε ιερέας ή ο τάδε παπάς ή ο τάδε αρχιερέας ή ο τάδε δεσπότης. Όχι αγαπητοί, αυτά δεν είναι ορθόδοξα. Βαπτιζόμαστε στο όνομα της Αγίας Τριάδος και πάντως το πιο δύσκολο έργο έχει ήδη συντελεστεί με την κατήχησή μας. Γι' αυτό και μεγάλη χάρη χρωστάμε σε όλους αυτούς τους παράγοντες και φορείς της αγωγής οι οποίοι είναι επιφορτισμένοι με το έργο αυτό το μέγιστο χάρισμα του Θεού, της διδασκαλίας, όπως και ο Κύριός μας, ο οποίος σύμφωνα με την παροιμία εκείνη του Ισαΐα, την προφητεία, ήρθε κηρύξε ανάβλεψην τυφλής, να μας ανοίξει τα μάτια, ασφαλώς να μας θεραπεύσει από κάθε νόσο, μικρή και μεγάλη, που ακούμε συνέχεια, αλλά κυρίως και πρώτιστα να μας ανοίξει τα μάτια της ψυχής. Και επειδή πράγματι ο Κύριος μας πάντα εν σοφία επίησεν, θέλει να έχουμε ξεκάθαρη, ορθόδοξη δηλαδή, ορθή δόξα, ορθή επίγνωση της αληθείας περί Θεού, περί ανθρώπων και περί αγγέλων. Και αν σταθούμε λίγο σήμερα στο άρσεν και θύλι επίησεν, θα ξέρουμε ότι το φύλλο μας έχει δοθεί ή το ανδρός ή της γυναικός για να αγιάσουμε. Και μάλιστα λένε οι θεολόγοι, δεν μιλάμε εδώ για ισοτιμία σε καμία περίπτωση, αλλά για ομοτιμία. Άλλος ο προορισμός του ενός και άλλος του άλλου, αλλά πάντως και ο άντρας και η γυναίκα εξίσου λένε το Πάτερ ημών, που σημαίνει ότι πρέπει να κοιτάξουμε, να μοιάσουμε είτε στον Κύριό μας, το τρίτο πρόσωπο το οποίο πρέπει να υπάρχει στο λογισμό μας μετά το Θεό είναι η Θεοτόκος, αυτή η οποία έχει δηλαδή τα δευτερία της Αγίας Τριάδος. Και βέβαια στα εχνάρια του Χριστού βάδισαν και όλοι οι άντρες, οι Άγιοι, ανάλογα με την ηλικία και το επάγγελμα του καθενός, όπως και στις Θεοτόκου όλες οι Αγίες. Και θα ξέρετε και από την ψυχολογία, πολλές φορές στεναχωριόμαστε με τις συμπεριφορές των παιδιών, όταν είναι στη διαδρομή εκείνη τη δύσκολη, ειδικά της εφηβείας, αυτή τη μεταβατική περίοδο την οποία ελάχιστοι κατορθώνουν ακίνδυνα να περάσουν και να ολοκληρώσουν. Γιατί αγνοούν ακριβώς αυτή την αλήθεια, ότι η καλύτερη μάθηση και μάθηση στην ψυχολογία, εννοούμε την αλλαγή της συμπεριφοράς στο καλύτερο, γίνεται μέσω προτύπων. Τι πρότυπα δηλαδή έχουν τα παιδιά μπροστά τους, ξεκινώντας από τους καλούς τους γονείς, από τους καλούς τους δασκάλους, από τους καλούς ιερείς και ούτω καθεξής. Μόλις προχθές, για παράδειγμα, γιορτάσαμε την Αγία Ειρήνη τη Χρυσοβαλάντου, μια εξέχουσα μορφή της Βυζαντινής ιστορίας, η οποία παράτησε δόξες και τιμές και έγινε αυτό το πρότυπο της μοναχής. Την ίδια μέρα γιορτάζουμε πάλι από την ίδια περίοδο του Βυζαντίου αυτή την ένδοξη, έναν εξέχοντα Άγιο, το ξέρετε όλοι για πολλούς λόγους, θα σας δώσω μερικά στοιχεία για να καταλάβετε, ο οποίος στα εκείνα τα δύσκολα χρόνια καταστράφηκε ως προς το φύλλο του για να μην γίνει αυτοκράτορας από τους αντιπάλους του πατέρα του. Αυτό όμως δεν τον εμπόδισε να πάει στο Άγιο Όρος επάνω και να ιδρύσει δύο από τα 20 μοναστήρια. Είναι ο Άγιος Παύλος και μάλιστα είναι η μία μονή που φέρει το όνομά του, που φυλάσσονται και τα τίμια δώρα των μάγων ανάμεσα στους άλλους πνευματικούς θησαυρούς,
του Αγίου Όρους, αλλά και το μοναστήρι της Ξηροποτάμου, εκεί που ακριβώς εξαιτίας αυτού του Αγίου που σας περιγράφω τώρα, σώζεται το μεγαλύτερο σωζόμενο τμήμα του Τιμίου Σταυρού, με σημάδι από το αίμα του Κυρίου και από ύλο, από καρφί, και το οποίο βέβαια θαυματουργεί. Η Μαρία η Μαγδαληνή σήμερα, που ακούσαμε στο Εθνό Ευαγγέλιο, άκουσε από τον Κύριό μας, πάντως μη μου άπτου, μη μ' αγγίζεις. Γιατί θεωρούσε, νόμιζε, πολλές φορές χρησιμοποιούμε αυτή τη λέξη και δεν αστοχούμε, ότι είναι ο Κυπουρός. Και λένε οι πατέρες της Εκκλησίας πράγματι, κοιτάξτε επάνω αγιογραφημένα στους Αγίους αυτά τα μυρίπνο άνθη του Παραδείσου, στα οποία Κυπουρός είναι ο Θεός, και ευχή μας είναι να βρεθούμε μαζί τους. Δίνει λοιπόν εντολή στην Μαρία τη Μαγδαληνή, η οποία δεν έχει καμία σχέση με αυτή την καρικατούρα, το κακέκτυπο που έχει δοθεί από τη Δύση, είναι Αγία, όπως όλες οι μεγάλες Αγίες, οι οποίες θα ξέρετε ότι φιλοξενούνται στο περιβόλι της Παναγίας. Γυρίζει λοιπόν ο Κυριός μας και της λέει, «Μη με αγγίζεις, μόνο πήγαινε στους αδερφούς μου, γιατί ενός πατέρα, όπως είπαμε, και οι άντρες και οι γυναίκες είμαστε όλοι, και ας μην είμαστε κατά τον ίδιο τρόπο, γιατί, λέει ο Κύριός μας, εγώ είμαι Υιός, ως γνήσιος και ομοφυής. Εκείνοι όμως που θα με ακούσουν θα γίνουν οι και θυγατέρες μέσω εμού. Και πες τους πάντως ότι ανεβαίνω στον Πατέρα μου και Πατέρα σας, το Θεό μου, το Θεό σας, γιατί Πατέρας μας είναι πράγματι με τη Θεία Χάρη και την υιοθεσία του Πνεύματος. Εκείνου του καταφύσει κατά τη θεότητα Πατρός». Αλλά η Μαρία η Μαγδαληνή, η οποία, όπως ξέρετε, είναι μία από τους 120 Αποστόλους, μία από τις μυροφόρες του Χριστού, και στην οποία, αφού βγήκανε τα 7 πνεύματα της πονηρίας από τον Χριστό, εισήλθαν στη θέση του η Θεία Χάρη του Πνεύματος, η οποία ενεργεί ακριβώς με τόσους τρόπους, αυτή λοιπόν η Μαρία η Μαγδαληνή, και είναι ένας έπαινος για το γυναικείο φύλλο, εξαιτίας της επιμονής της να αναμένει εκεί, και την αγγελική οπτασία αξιώθηκε, αλλά και τη συνομιλία μαζί τους, και να δει και τον ίδιο τον Κύριο, να γίνει Απόστολός του στους Αποστόλους του. Και αφού διδάχτηκε και πληροφορήθηκε τελείως από το ίδιο το Θείο Στόμα, έφυγε προς τους Αποστόλους, απαγγέλλοντάς τους ότι είδε τον Κύριο και ότι αυτά της είπε. Αγαπητοί μου, λέει ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς, σαν σήμερα, ας προσέξουμε πόσο η Μαγδαληνή Μαρία απήχε από την αξία του κορυφαίου των κορυφαίων, του Πέτρου, που είχε και εκείνη την πεθερά και ο οποίος έλαβε και τα σκλής της Βασιλείας των Ουρανών, αλλά και από τον Ιωάννη, τον Θεολόγο, τον Ιγαπημένο, τον τόσο πολύ γνωστό σε πολύτιμες στιγμές του Κυρίου, αλλά και πόσο έπειτα μεγαλύτερες δωρεές αξιώθηκε και από τους δύο. Γιατί, αγαπητοί μου, εκείνοι έτρεξαν στον τάφο, είδαν μόνο τα οθόνια και το σουδάριο, ενώ αυτή με την επιμονή της, αυτή την καλή που έχουν οι γυναίκες να επιμένουν στο καλό, με ενδιάθετη και επίμονη καρτερία μέχρι τέλους, στη θύρα του σπηλαίου παραμένοντας, όχι μόνο τους αγγέλους, αλλά και τον ίδιο τον Αναστάντα με σώμα, πριν από τους Αποστόλους είδε και έγινε αυτή ως μάρτυρας και διάκονος των προσταγμάτων από το Θείο του Στόμα. Τώρα αυτά σήμερα, πώς γίνεται η μεταβίβαση της μάθησης, αυτά τώρα εδώ αυτή τη στιγμή που βρισκόμαστε στον Ιερό του το χώρο, ο οποίος μας θυμίζει πόσο σύντομος είναι αυτός ο βίος, πόσο γρήγορα θα φύγουμε από εδώ. Είμαστε όμως εδώ φιλοξενούμενοι πάλι στην Παναγία και στον Κύριό μας, γιατί ο ναός αυτός που έχει θεμελιώσει ο Κυρός Χριστόδουλος πριν από λίγο καιρό και στον οποίο διακονούμε και θα διακονούνε πάρα πολύ, εκείνου του σπηλαίου είναι τύπος. Μάλλον, λέει ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς, κάτι περισσότερο απλό τύπο έχει. Είναι σχεδόν όμοιος,
γιατί είναι ο τόπος όπου τίθεται στο ιερό το δεσποτικό σώμα, το ενδότερο του καταπετάσματος, την πανίερη τράπεζα ενώντας. Όποιος λοιπόν το δίδαγμα είναι σήμερα, τρέχει με ψυχική διάθεση εδώ το όντως θείο και θεοδόχο σπήλαιο και προσμένει και παραμένει μέχρι τέλους, συνάγοντας και ανατείνοντας το Θεό τη διάνοιά του, όχι μόνο θα πετύχει την επίγνωση των λόγων της Αγίας Γραφής, σαν να είναι λόγια άγγελοι που εξαγγέλουν για τη θεότητα και την ανθρωπότητα, αλλά και τον ίδιο τον Κύριο θα αξιωθεί να λάβει σε λίγο μέσα του με τη Θεία Κοινωνία. Γιατί το Ευαγγέλιο της ημέρας ακριβώς, με τον πολλαπλασιασμό των άρτων και των νυχθείων, προτυπώνει ακριβώς τη Θεία Κοινωνία, η οποία μεταδίδεται, όπως ξέρετε, μόνο στην Ορθοδοξία, το σώμα και το αίμα του Κυρίου, και είναι το μόνο το οποίο μπορεί να μας δώσει τη σωτηρία μας, μέσω πάντοτε των ιερέων, όσο αμαρτωλοί και ας είμαστε κι εμείς. Έτσι λοιπόν εύχομαι όλοι συμπολίτες να γίνουμε των Αγίων του Θεού και κοινωνεί των επικελμένων σε αυτούς αιωνίων και απορρίτων αγαθών. Αμήν.